Σήμερα θα σας περιγράψω μια εφαρμογή του προϊόντος Segui il tuo istinto, την οποία ονομάσαμε Cemento Naturale. Πρόκειται για μια τεχνική που προορίζεται για αστικούς χώρους υψηλού design. Φυσικά, όλα ξεκινούν με την εφαρμογή του Primus. Αμέσως μετά συνεχίζουμε με την εφαρμογή του προϊόντος Segui il tuo istinto. Εφαρμόσαμε το προϊόν με τον συνηθισμένο τρόπο. Σε αυτό το σημείο, εκείνο που απομένει είναι η τελική του επεξεργασία. Χρησιμοποιούμε το ίδιο εργαλείο, το συνηθισμένο ταμπόν βαφής, και εν συνεχεία δημιουργούμε την υφή εκείνη που συνήθως συναντάμε σε έναν τσιμεντένιο τοίχο. Μικρά και ακανόνιστα σημάδια δηλαδή, που προσδίδουν την αίσθηση του τσιμέντου. Φυσικά, τα πιο δημοφιλή χρώματα για αυτού του είδους το φινίρισμα είναι το γκρι, κάποια όχρα ίσως, ή κάποιο άλλο χρώμα που παραπέμπει σε αστικό κέντρο. Αυτή είναι η δική μας πρόταση για τον τσιμεντένιο σας τοίχο. Φυσικά είστε ελεύθεροι να ακολουθήσετε το δικό σας γούστο, δημιουργώντας κάτι τελείως διαφορετικό. Τώρα πάμε να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία. Να λοιπόν το σχέδιό μας. Μοιάζει λίγο περίεργο, έτσι? Πρόκειται όμως για μια προεργασία που όταν ολοκληρωθεί η προβλεπόμενη διαδικασία, η επιφάνειά μας θα αποκτήσει την ανώμαλη υφή του φυσικού τσιμέντου. Τώρα που εξομαλύναμε τις ατέλειες, για να δημιουργήσουμε μια περισσότερο συμπαγή και λία επιφάνεια, πρέπει να πιέσουμε με μεγαλύτερη δύναμη. Έτσι λοιπόν είναι απαραίτητη η χρήση ενός σπρέι. Ουσιαστικά πρέπει να βρέξουμε την επιφάνεια για να επιτύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, χωρίς να καταστρέψουμε την υφή του προϊόντος μας. Αν για κάποιο λόγο σκάσει το προϊόν, κανένα πρόβλημα. Το βρέχουμε με το σπρέι και εν συνεχεία το επιδιορθώνουμε με τη σπάτουλα, ακολουθώντας αντίστροφη φορά. Εφόσον εντοπίσουμε κάποιες ατέλειες που δεν μας αρέσουν, καταβρέχουμε την επιφάνεια και εν συνεχεία την ξαναπερνάμε άλλο ένα χέρι με τη σπάτουλα. Έτσι λοιπόν οι ατέλειες αφαιρούνται και μπορούμε να συνεχίσουμε με τις απαραίτητες διορθώσεις σε επίπεδο σχεδίου. Ορίστε, το σχέδιο είναι πανέμορφο και το προϊόν έχει σχεδόν στεγνώσει. Τώρα ήρθε η στιγμή να του προσδώσουμε μια πιο συμπαγή μορφή, για να επιτύχουμε ένα πιο γυαλιστερό τελικό αποτέλεσμα, ή μπορούμε να το αφήσουμε έτσι. Ορίστε, η κατασκευή έχει ολοκληρωθεί και αυτός ο τοίχος μοιάζει να είναι από τσιμέντο. Στην πραγματικότητα πρόκειται για μια κατασκευή από ασβέστη, το γνωστό σε όλους Segui il tuo istinto. Τις ιδιότητες του συγκεκριμένου υλικού τις γνωρίζετε ήδη. Ας περάσουμε επομένως στις εκδόσεις που διατίθενται. Είναι αυτές οι δύο, στις οποίες αναφερθήκαμε νωρίτερα. Μία με κερωμένο και μία με μεταλλικό φινίρισμα. Σε ό,τι αφορά το κέρινο φινίρισμα, δεν υπάρχει κάτι καινούριο να αναφέρουμε, αφού πρόκειται για ένα προϊόν γνωστό εδώ και μία 20ετία. Περνάμε μία μικρή ποσότητα αυτού του προϊόντος με σφουγγάρι. Κατά την άποψή μου, πρόκειται για το ιδανικότερο φινίρισμα, που επιτρέπει παράλληλα στον τοίχο να αναπνέει. Ενώ στεγνώνει, το περνάμε με ένα πανί, επιτυγχάνοντας έτσι ένα ελαφρύ σατινάρισμα. Έτσι προσδίδουμε μία πραγματικά φυσική υφή στον τοίχο μας. Δεν έχει στεγνώσει ακόμη, αλλά το τελικό αποτέλεσμα είναι ευχάριστο, υπερβολικά ευχάριστο. Πρόκειται για ένα φινίρισμα πολύ απλό, που δημιουργείται μέσα από μία στρώση του προϊόντος Istinto και φυσικά το κέρωμα. Και εδώ τελειώσαμε. Για τους πιο απαιτητικούς, για αυτούς δηλαδή που επιθυμούν ένα πιο ξεχωριστό αποτέλεσμα, υπάρχουν και τα προϊόντα της σειράς Madreperla, για μεταλλικό ή χρυσαφί φινίρισμα. Εδώ εφαρμόζουμε το χρυσαφί φινίρισμα, αραιωμένο όμως σε ποσοστό 30%. Γιατί? Διότι σε καθαρή μορφή απλώνεται δυσκολότερα, ενώ αραιωμένο πολύ πιο γρηγορότερα,
επιτυγχάνοντας παράλληλα ένα καλύτερο και πιο ομοιόμορφο τελικό αποτέλεσμα. Ωραία, είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο χέρι. Πράγματι υπάρχουν κάποιες ατέλειες, τις οποίες θα καλύψουμε εντελώς με το δεύτερο χέρι. Αυτός ο τοίχος μπορεί να θεωρηθεί πλέον τελειωμένος. Ουσιαστικά έχουμε έναν τοίχο από επιχρυσωμένο τσιμέντο. Ένα φινίρισμα περίεργο, το οποίο κάλλιστα θα μπορούσε κανείς να αφήσει έτσι. Εμείς όμως θέλουμε να σας δείξουμε ένα μικρό κολπάκι ακόμα. Έναν τρόπο, ούτως ώστε να γεμίσετε όλα αυτά τα κενά της επιφάνειας με το χρώμα της σκουριάς, έτσι ώστε να δημιουργήσετε κάτι εξαιρετικά ιδιαίτερο. Ένα είδος ελαφρά σκουριασμένου χρυσού. Παίρνουμε επομένως το χρώμα της σκουριάς, του προσθέτουμε νερό σε ποσοστό 30% και εν συνεχεία γεμίζουμε τα κενά με το χρυσαφένιο αυτό φινίρισμα. Στη συνέχεια, με ένα βρεγμένο σφουγγάρι, αφαιρούμε ό,τι περισσεύει, έτσι ώστε το χρώμα να περιοριστεί εντός των κενών. Πολύ όμορφο. Και εδώ κάναμε τη διαφορά. Μέσα από όλες αυτές τις παρεμβάσεις, δώσαμε βάθος στην επιφάνεια, χαρίζοντάς της ζωντάνια και προοπτική. Τώρα, αν θέλουμε να της δώσουμε περισσότερη φωτεινότητα και διαφάνεια, μπορούμε να την περάσουμε ένα χέρι γυαλί, χαρίζοντάς της επιπλέον βάθος. Το συγκεκριμένο υλικό το περνάμε με ένα σφουγγάρι έτσι όπως είναι, αρκεί να έχει παρασκευαστεί το προηγούμενο έτος. Εφόσον πρόκειται για παλαιότερο προϊόν, είναι προτιμότερο να το διαλύσετε με νερό. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτό είναι το τσεμέντο naturale. Ένα νέο υλικό που σε συνδυασμό με το κερί και χρώματα που κινούνται από το γκρι μέχρι το απόλυτο μαύρο προσεγγίζει ακόμη περισσότερο τις τάσεις του σύγχρονου design. Εδώ όμως μπορούμε να πειραματιστούμε δημιουργώντας αυτούς τους τόσο ιδιαίτερους και ξεχωριστούς τοίχους χρησιμοποιώντας οποιοδήποτε χρώμα. Quindi queste nuove pareti così particolari, così diverse, con ogni colore, con ogni... Έτσι λοιπόν, χρησιμοποιώντας ένα οποιοδήποτε χρώμα, αφήνουμε τη φαντασία του κάθε αρχιτέκτονα ή διακοσμητή να επιλέξει τον δικό του προσωπικό τοίχο. Επομένως, καλή διασκέδαση!